Γαλάζιοι καρχαρίες σε Κέρκυρα και Χαλκιδική. Δύο νέες καταγραφές καρχαριών είχαμε αυτή την εβδομάδα μέχρι τη στιγμή που γίνεται αυτό το βίντεο. Πρόκειται για δύο γαλάζιους καρχαρίες αρκετά μεγάλου μεγέθους μάλιστα. Ένας στο βίδο της Κέρκυρας και ένας στη Νέα Σκιώνη Χαλκιδικής. Ας μπούμε στο ψητό όμως, ξεκινώντας από τη Χαλκιδική. Γιατί σαν τη Χαλκιδική δεν έχει. Ένας γαλάζιος καρχαρίας πιάστηκε στα εργαλεία ενός ψαρά. Δείτε το βίντεο. Με φέρανε χωρίς να ξέρουν το γιατί. Όπως κι αυτούς τους έφεραν στον κόσμο οι δικοί τους. Και πάει λέγοντας σε του. Το βίντεο είναι πεντακάθαρο και δεν σηκώνει καμία αμφιβολία ως προς το είδος του. Όσο και αν μπερδεύονται μερικοί νομίζοντας ότι είναι μάκο. Από την άλλη, υπάρχει αμφιβολία ως προς το πόσο νόστιμος είναι. Καθώς εδώ κάποιος γράφει ότι είναι νόστιμος μεν, αλλά πρέπει να μείνει και στο ψυγείο κάνα 2 μέρες, αλλιώς θα είναι σαν να τρως βαμβάκι. Έβαλα 12 κιλά βαμβάκι στο ψυγείο μας τώρα και την Κυριακή του Πάσχα θα γίνει χαμός. Τέλος πάντων, πάμε στην Κέρκυρα τώρα που έχει γίνει και viral. Ένας ψαράς βγήκε για ψάρεμα κάπου στην Κέρκυρα και συνάντησε έναν καρχαρία να κολυμπάει δίπλα στο σκάφος του. Τράβηξε το βιντεάκι του, το ανέβασε στα social. Τι το ήθελε? Πάλι έγινε χαμός από τον κόσμο. Τα λέμε, τα ξαναλέμε και δεν θα σταματήσουμε να τα λέμε μέχρι να μάθει και ο τελευταίος. Γιατί τέτοιο χάος ρε παιδιά? Πάμε να δούμε το βίντεο μαζί και μετά να το αναλύσουμε όπως κάνουμε πάντα σε αυτό το κανάλι. Και κολαούζει δίπλα. Παιδιά, καρχαρίας μπροστά μας, κάτω από το σκάφος, το βλέπετε, πάρα πολύ μεγάλος. Κοιτάτε παιδιά, καρχαρίας. Τόσο κοντά, πρώτη φορά το βλέπω. Κοίτα πως είναι, αγάπη. Δεν καθέσει ησυχώς, που τρεμώ. Να μην τρέμεις, είναι μακριά, αντίνα. Νάτος, παιδιά, νάτος. Ακριβώς δίπλα μου, παιδιά. Θα τον τρομάξω να φύγει γιατί... Λοιπόν, κάθε φορά που θέλουμε να κάνουμε μία ανάλυση για το είδος κάποιου καρχαρία, εξετάζουμε το κάθε σημείο που μπορούμε να διακρίνουμε από το ψάρι. Είπαμε πολλές φορές ότι υπάρχει περίπτωση να μπερδευτούμε λόγω πολλών δυσμενών συνθηκών από ένα βίντεο. Για παράδειγμα, η ανάκλαση του νερού, τα pixels, η κακή βιντεοσκόπηση και άλλα. Αυτό το βίντεο όμως είναι εντάξει. Εδώ στο 45ο δευτερόλεπτο φαίνεται καθαρά το χαρακτηριστικό ραχαίο πτερίγιο που έχουν οι γαλάζιοι καρχαρίες. Είπαμε και σε άλλα βίντεο μας ότι το ραχαίο πτερίγιο του γαλάζιου καρχαρία είναι αρκετά διαφορετικό από τα περισσότερα είδη καρχαριών. Κάνει αυτή τη μικρή καμπύλη προς τα έξω, κάτι που το βλέπουμε σε ελάχιστα άλλα είδη καρχαριών. Τι σας τα λέω, αφού δεν μ' ακούτε. Μόνος μου τα λέω, μόνος μου τα ακούω. Στενεγιά σου ρε. Το πτερίγιο λοιπόν σε συνδυασμό με τα μεγάλα θωρακικά πτερίγια που βλέπουμε εδώ, το μακρύ αλλά στρογγυλεμένο στο ρίχος κεφάλι και το μεγάλο εδρικό πτερίγιο που διακρίνεται αμυδρά, διακρίνεται όμως, λέει ξεκάθαρα γαλάζιος καρχαρίας. Ο πριονάς γλάφκα λοιπόν, όπως είναι η επιστημονική ονομασία του γαλάζιου καρχαρία, είναι ένα κοινό στα νερά μας είδος. Ο συγκεκριμένος τώρα καταγράφηκε στο βίδο στην Κέρκυρα και οι πληροφορίες λένε ότι είναι 3 μέτρα περίπου σε μήκος. Ο ψαράς βέβαια βγήκε στην εκπομπή του Γιώργου Λιάγκα και είπε λανθασμένο ότι είναι ένας μάκο. Πόσα μέτρα ήτανε, κανένα τρίμετρο τον είδα εγώ. Περίπου τρίμετρο και επειδή ασχολούμαι με τα παιδιά του Ψαρεύω Κέρκυρα με το άθλημα του καρχαρία, το team του Σπύρου, του Μάριου και του Σωτήρη ήτανε μάκο. Ήταν καρχαρίας μάκο. Ναι, δεν ήταν ευκός, μάκο ήτανε, μάκο. Ευτυχώς όμως βγήκε η κυρία Ροξάνη από την IC και διόρθωσε την κατάσταση λέγοντας ότι είναι γαλάζιος. Εντάξει, άλλο αυτό. Είναι γαλάζιος ο συγκεκριμένος. Τι είναι ο συγκεκριμένος? Γαλάζιος καρχαρίας, γλαυκοκαρχαρίας. Γλαυκοκαρχαρίας είναι. Τα χαιρετίσματά μας στην IC και το σεβασμό μας για τη δουλειά που προσφέρουν.
Από την άλλη, ο κόσμος για άλλη μια φορά απέδειξε με τα σχόλιά του κάτω από το βίντεο το πόσο σημαντικό είναι να προωθηθεί το κανάλι μας. Φυσικά δεν θα σταθούμε στα κομματόσκυλα που για άλλη μια φορά βρήκαν πεδίο αντιπαράθεσης σε ένα βίντεο ψαρέματος. Η γνώμη μας άλλωστε για τέτοιου είδους άτομα είναι γνωστή. Αρκουδέιδες! Θα σταθούμε όμως στην άγνοια που συνεχίζει να υπάρχει στον κόσμο γενικότερα. Η άγνοια δεν είναι χαρακτηριστικό μόνο των Ελλήνων, αλλά. Τουρκία δεν ζούμε, εδώ ζούμαστε! Πολλά τα σχόλια λοιπόν. Αρκετά από αυτά δείχνουν ότι υπάρχει ακόμα ελπίδα. Φυσικά δεν θα μπορούσαν να λείπουν και τα τετριμένα, όπως οι 300 της Βουλής και τα να σε μυρίσει θέλει. Μάλιστα σε κάποια φάση το λέει και ο ίδιος ο Ψαράς. Να με μυρίσει ήθελε. Ρε μάγκε, σοβαρά τώρα. Το έγραψε ένας και δεν ήταν αστείο από την αρχή. Το ίδιο σχόλιο από τόσα άτομα. Δεν έχετε κάτι καινούργιο να γράψετε? Εμείς φημιζόμαστε για τις εξυπνάδες μας σαν λαός. Βάλτε το να δουλέψει λίγο, ρε παιδί μου. Επίσης, δεν θα μπορούσαν να λείπουν και τα ειρωνικά σχόλια προς τους ανθρώπους στη βάρκα και περισσότερο προς τη γυναίκα που τρομοκρατήθηκε. Σχόλια ντροπής το λιγότερο. Ηρεμήστε λίγο, ρε ψευτόμαγκες του πληκτρολογίου. Είναι δύο άνθρωποι που πρώτη φορά βλέπουν Καρχαρία από τόσο κοντά. Μεσοπέλαγα με φουσκωτό σκάφος. Εσείς δεν θα τρομάζατε και μόνο στις σκέψεις ότι κάτι μπορεί να πάει στραβά? Όπως και να έχει, ο κόσμος απαιτεί και πρέπει να μάθει. Από τα πάρα πολλά σχόλια επέλεξα μερικά για να τα απαντήσω. Πιο πολύ γιατί τα περισσότερα από αυτά αφορούν μύθους που είναι καλά καρφωμένοι στα μυαλά των Ελλήνων. Για παράδειγμα, ο Παντελής γράφει: αυτά μας έλειπαν να έχουμε στο Ιόνιο φέτος. Πάντα είχαμε καρχαρίες στην Ελλάδα, φίλε Παντελή. Το Ιόνιο είναι ένα πέλαγος με πλούσια πανίδα και πολλά είδη καρχαριών. Χαρακτηριστικά να αναφέρω ότι έχουμε καταγράψει λευκό καρχαρία, μάκο, γαλάζιους, άλεποκαρχαρίες, αχινόγατους, κοντόφτερο, μικροκεντροφόρο, εξαμβράχιους, επταμβράχιους, προσκυνητές και άλλα. Η Μάτα σε ένα άλλο σχόλιο γράφει: ναι, δείχνετε μας τέτοια τώρα, λέει, λίγο πριν το καλοκαίρι, να μην ξαναπατήσουμε μέσα σε νερό. Αυτά τα δείχνουν το χειμώνα, για να έχουμε περιθώριο να ξεχαστούμε. Είπε η Μάτα. Μάτα μου, η γη θα συνεχίσει να γυρίζει ακόμα κι αν εσύ δεν πας θάλασσα. Οπότε δέξω ότι η θάλασσα έχει καρχαρίες. Βέβαια λιγότερο στη σχέση με παλιά και ότι τόσα χρόνια που λογικά έμπαινες δεν σε πείραξε κανείς. Κατανοητός μέχρι ένα σημείο ο τρόμος, αλλά έτσι είναι η θάλασσα. Μπορείς όμως να μάθεις για τους καρχαρίες και να έχεις γνώση. Και με τη γνώση φεύγει ο τρόμος, γιατί θα καταλάβεις πώς συμπεριφέρονται αυτά τα ζώα και πόσο δύσκολο είναι να τα βρεις εκεί που εσύ κολυμπάς. Μάτα, προχώρα, μην φοβάσαι. Ο Θανάσης βέβαια έχει μια άλλη άποψη για τους καρχαρίες. Να τον αλευρώνεις, λέει, και να τον ρίχνεις στο τηγάνι. Όνειρο. Συνονόματε, αν είναι όνειρο να πετάξεις έναν αλευρωμένο γαλάζιο καρχαρία στο τηγάνι, τότε υπάρχει κίνδυνος να ξυπνήσεις από δηλητηρίαση λόγω βαρέων μετάλλων και άλλων τοξικών ουσιών που βρίσκονται στο κρέας του. Ειδικά σε ένα τόσο μεγάλο ψάρι. Τα επόμενα δύο σχόλια είναι πάνω κάτω τα ίδια. Η Παντελία και ο Διονύσης γράφουν: λέει, και στη Ζάκηθο έχουμε λευκούς καρχαρίες. Χρόνια τώρα ανοίξανε τη διόρυγα του Σουέζ. Όλα καλά. Με ύφος ηρωνίας η Παντελία. Ενώ ο Διονύσης λέει: μετά το άνοιγμα της δεύτερης θαλάσσιας οδού, στο κανάλι του Σουέζ από την Ερυθρά θάλασσα μπήκαν και συνεχίζουν να μπαίνουν, λέει, στη Μεσόγειο ό,τι πιο παράξενο θαλάσσιο πλάσμα. Ψάρι. Παντελία και Διονύση, η διόρυγα του Σουέζ έχει φέρει πράγματι ξενικά είδη στη θάλασσά μας. Παρ' όλα αυτά δεν ευθύνεται για την ύπαρξη καρχαριών. Είχαμε ανέκαθεν. Κι άλλος Θανάσης, κανένα καμάκι, λέει, δεν είχες ρε σερσερί? Και πες ότι είχε, ρε Θανάση, τι πιστεύεις ότι θα γινότανε? Δηλαδή, αν ήσουν εσύ εκεί με καμάκι, τι πιστεύεις ότι θα έκανες? Θα τρυπούσες και θα έφερνες έναν τρίμετρο γαλάζιο καρχαρία σε φουσκωτό σκάφος? Η Σοφία λέει: οι Τούρκοι, λέει, μας τα στείλανε. Έτσι. Σοφία, επειδή το συγκεκριμένο σχόλιο το έχω διαβάσει ούκο λίγες φορές, εκλαμβάνω και το δικό σου ως μη ηρωνικό και ως κάτι που το πιστεύεις πραγματικά. Τώρα σοβαρά, το πιστεύεις αυτό? Ο Μπάλας γράφει: είναι μάκο. Δεν είναι μάκο, φίλε μου, είναι γαλάζιος. Ο Αντώνης γράφει: στα κάρβουνα τέλειο. Αντώνη, άκουσες τι είπα στο Θανάση πριν, δεν τρώγονται. Και αν ακόμα απορείς γιατί, δες το βίντεο εδώ πέρα που ετοιμάσαμε για άτομα σαν εσένα. Πιο κάτω, ο Βάγκος ο Βικερνάς από το Μπέργεν της Νορβηγίας, λογικά, λέει: προσοχή, είναι μάκο. Πολύ επικίνδυνο και ίσως δηλητηριώδες είδος. Ρε μπουρζούμι, αν και από το όνομα πιστεύω ότι ειρωνεύεσαι, η αλήθεια είναι ότι δεν είμαι και τόσο σίγουρος. Και πες ότι ήταν μάκο, που δεν είναι. Το δηλητηριώδες από πού προκύπτει? Πόσοι μάκο έχουν δηλητήριο? Παρ' όλα αυτά, ναι, υπάρχουν καρχαρίες με δηλητήριο. Δείτε αυτό το βίντεο για παράδειγμα. Ο Μινάς. Τι είδους τροφή ζητάνε, λέει? Είναι γεγονός ότι τρώνε ανθρώπους, όπως τον άτυχο Ρώσο τουρίστα στην Αίγυπτο. Νομίζω και κάτι άλλο γράφει κάτω.
Μινά μου, ο καρχαρίας που έφαγε το Ρώσο στην Αίγυπτο ήταν ένας καρχαρίας τίγρης. Ένα είδος που ανήκει στους πιο επικίνδυνους καρχαρίες στον κόσμο και ο οποίος δεν υπάρχει στην Ελλάδα. Μην τα μπερδεύετε παρακαλώ, για να μην υπάρχει πανικός. Ο Χρήστος γράφει: αυτά τα ζώα έρχονται, λέει, με τα κουρασγερόπλαια χρόνια τώρα. Γιατί πετάνε στο πέλαγο στα σκουπίδια τους από τους σκουπιδοφάγους των πλοίων. Ακολουθούν πάντα τα πλοία αυτά. Άλλος ένας μύθος που δεν λέει να ξεσκαλώσει από το μυαλό των Ελλήνων. Ναι, μερικοί καρχαρίες ακολουθάνε μερικές φορές κάποια καράβια. Για πολύ μικρό χρονικό διάστημα όμως. Επειδή κανένας καρχαρίας δεν έχει την αντοχή να ακολουθήσει για μεγάλες αποστάσεις κάποιο πλοίο. Για ποιο λόγο όμως ακολουθούν έστω και για μικρές αποστάσεις κάποιο καράβι? Η απάντηση δεν είναι τα αποφάγια, αλλά ότι ο θόρυβος και τα ρεύματα που προκαλούν οι προπέλες αποσυντονίζουν τα μικρά ψάρια που γίνονται εύκολη λία για τους καρχαρίες. Ο Στράτος λέει λευκός καρχαρίας, μεγάλος κίνδυνος. Δεν είναι λευκό, Στράτο, μην μπερδεύεις τον κόσμο αν δεν γνωρίζεις. Ο Αβράμης λέει: αν ήταν λευκός καρχαρίας δεν θα πέρνεγε κάτω από τη βάρκα, θα την έτρωγε για πρόγευμα. Συνεπώς, για να κινείται σιωπηλά και στη συνέχεια να φεύγει είναι ένας εντελώς ακίνδυνος, λέει. Σε αυτό το σχόλιο βλέπουμε ότι οι Έλληνες είμαστε λίγο περισσότερο του δράματος, ή του ύψους ή του βάθους. Ο λευκός φιλαβράμ δεν τρώει βάρκες. Έχει καλύτερα θυράματα η θάλασσα για να τραφεί, όπως φώκες, τόνους και άλλα. Από την άλλη, ούτε ο γαλάζιος είναι εντελώς ακίνδυνος. Μπορεί να επιτεθεί και να προκληθεί ατύχημα. Ο Κώστας σε ένα άλλο σχόλιο πιο κάτω γράφει: γαλέος είναι, μην το πειράζει το ωραίο. Αυτό κι αν είναι all time classic. Δεν είναι όλοι οι καρχαρίες στην Ελλάδα γαλέοι και σαπουνάδες, φίλε Κώστα. Αυτό που είδες είναι ένας γαλάζιος καρχαρίας. Ο Μπόμπι γράφει: αυτό το είδος είναι τελείως ακίνδυνος. Δεν ισχύει, Μπόμπι μου, και θα σου το εξηγήσω αργότερα αυτό. Και ένα τελευταίο σχόλιο. Ο Νίκο γράφει: όταν κολυμπάτε να πάρετε μαζί σας ένα βιβλίο και να διαβάζετε επικίνδυνος είναι ή όχι ο καρχαρίας. Αυτό το σχόλιο είναι πολύ ενδιαφέρον. Ο Νίκος από εδώ λογικά εννοεί ότι δεν μπορούμε μεσοπέλαγα να κουβαλάμε έναν οδηγό αναγνώρισης για να ξέρουμε ποιο είδος είναι επικίνδυνο ή όχι. Και συμφωνούμε μαζί του. Αλλά ρε εσύ, Νίκο, δεν χρειάζεται να έχεις κάποιο ειδικό εγχειρίδιο για να ξέρεις τα πολύ βασικά γύρω από τους καρχαρίες. Στην τελική, κολυμπάς μαζί τους. Αυτός είναι και ένας από τους λόγους που το κανάλι μας πρέπει να μαθευτεί από περισσότερο κόσμο. Ναι, δεν είναι εύκολο να διαβάζεις για να μάθεις για το οτιδήποτε. Αλλά εμείς σας τα δίνουμε έτοιμα. Πολλοί κόσμος ήδη έχει μάθει μέσα από τα βίντεο μας και φτάνει πλέον και στο σημείο να αναγνωρίζει είδη καρχαριών. Γι' αυτό εγγραφείτε και ενεργοποιήστε και το κουδουνάκι για να σας έρχονται ειδοποιήσεις. Κάνοντας like στα βίντεο μας βοηθάτε ώστε να προτείνει το κανάλι μας σε περισσότερο κόσμο το YouTube. Επίσης, μοιραστείτε τα βίντεο μας για να μαθαίνουν κι άλλοι και επιτέλους να καταρριφθούν οι μύθοι και οι μημάθεια γύρω από τους καρχαρίες. Πάμε στα media τώρα. Οι τίτλοι ήταν πιο εύστοχοι αυτή τη φορά. Ακόμα και αν το Newsbreak γράφει τρόμπο στην Κέρκυρα, δικαιολογείται. Γιατί πράγματι οι άνθρωποι στο σκάφος φοβήθηκαν. Ακούστε τους. Δεν καθές ησυχώς, που τρεμώ. Να μην τρέμεις, είναι μακριά, αντίνα. Τώρα, πρέπει να ξεκαθαρίσουμε ότι ο γαλάζιος καρχαρίας δεν προστατεύεται. Κακός μεν, αλλά δεν προστατεύεται από καμία νομοθεσία στην Ελλάδα. Αν και είναι ένα είδος που κινδυνεύει με εξαφάνιση όπως οι περισσότεροι καρχαρίες. Αυτό που ρωτάνε οι περισσότεροι πάντα είναι επικίνδυνος για τον άνθρωπο? Και αυτό το έχουμε ξαναπεί, αλλά ας το ξαναπούμε. Ο γαλάζιος καρχαρίας είναι δυνητικά επικίνδυνος, όπως όλα τα άγρια ζώα. Δηλαδή μπορεί να δαγκώσει και να επιφέρει κάποιο σοβαρό τραύμα, που αν δεν είμαστε σε θέση για άμεση ιατρική φροντίδα, ίσως να αποβεί μοιραίο. Για παράδειγμα, ακατάσχητη αιμορραγία στη μέση της θάλασσας. Άλλωστε, μην ξεχνάμε ότι ο γαλάζιος καρχαρίας ευθύνεται για 13 επιβεβαιωμένες επιθέσεις σε ολόκληρο τον κόσμο, μετρώντας 4 θανάτους. Παρ' όλα αυτά, ο γαλάζιος καρχαρίας είναι ένα είδος που τρέφεται με μικρά ψάρια και κεφαλόποδα. Πράγμα που σημαίνει ότι δεν βλέπει τον άνθρωπο ως τροφή, αλλά θα δαγκώσει αν ενοχληθεί ή απειληθεί. Τέλος, πάμε σε κάτι που πρέπει να έχουμε στο μυαλό μας τέτοια εποχή. Την Άνοιξη, αρκετά είδη καρχαριών επισκέπτονται τις ακτές για να γεννήσουν και να τραφούν. Είναι μια καλή ευκαιρία για αυτούς, επειδή δεν υπάρχει κόσμο στο νερό και δεν φοβούνται να πλησιάσουν. Και επειδή όπως κάθε χρόνο αυτή την εποχή οι εμφανίσεις καρχαριών κοντά στις ακτές θα είναι πιο συχνή, προσοχή. Δεν παίζουμε με τα άγρια ζώα. Βγάλτε βιντεάκια και απολαύστε τους να κολυμπάνε όσο ακόμα υπάρχουν. Αυτό ήταν το βίντεο μας. Στα social θα μας βρείτε εδώ. Τα λέμε στο επόμενο.